Πόσα μπορείτε να καταλάβετε για έναν άνθρωπο χωρίς να τον γνωρίζετε? Βλέποντάς με, τι μπορείτε να ξέρετε για μένα? Όχι πολλά. Άμα σας πω πως είμαι ζυγός, ίσως τώρα κάποιοι από εσάς να πούνε πως ξέρουν κάτι παραπάνω. Αλλά τι σημαίνει στην πραγματικότητα? Πάμε να μάθουμε. Γεια, είμαι ο Γιάννης και αυτό είναι το Science in Greece. Η αστρολογία βασίζεται στο ότι οι θέσεις των ουράνιων σωμάτων, όπως ο ήλιος, οι πλανήτες και το φεγγάρι, σε σχέση με μακρινά αστέρια που μένουν σχετικά ακίνητα για χιλιάδες χρόνια, επηρεάζουν εμάς τους ανθρώπους στη γη. Το ποιος είσαι, τα χαρακτηριστικά σου και το πώς φέρεσαι στηρίζονται στο πού ήταν ο ήλιος τη στιγμή της γέννησής σου. Η ακριβής προέλευση της αστρολογίας δεν είναι ακόμα γνωστή. Οι ρίζες της βρίσκονται στο πρώτο ήμιση της δυναστείας των Χαμουραμπί πριν από 3.500 χρόνια. Οι πλανήτες, καθώς περιφέρονται γύρω από τον ήλιο, φαίνονται να είναι σε μια νοητή γραμμή, η οποία ονομάζουμε εκλιπτική. Οι αστρολόγοι χωρίζουν τις 360 μοίρες της εκλιπτικής σε 12 ίσα μέρη. Ένα για κάθε 30 μοίρες, για κάθε αστερισμό και ένα για κάθε μήνα. Είμαι ζυγός. Αυτό σημαίνει πως την ημέρα των γενεθλίων μου ο ήλιος πρέπει να ανατέλει στον αστερισμό του ζυγού. Και έτσι έκανε. Πριν από 3.500 χρόνια, όταν οι Βαρεμπιλόνοι τα σκέφτηκαν όλα αυτά. Μετά από τόσες χιλιετίες, η πραγματική θέση του ήλιου στα γενέθλιά μου έχει αλλάξει. Λόγω ενός φαινομένου που ονομάζουμε μετάπτωση του άξονα της γης. Καθώς η γη περιστρέφεται σαν μια σβούρα, ο άξονας περιστροφής αλλάζει κατεύθυνση με περίοδο 26.000 χρόνια. Ως αποτέλεσμα, οι εσημερίες, οι μέρες δηλαδή που ο άξονας της γης ευθυγραμμίζεται παράλληλα και σε ορθή γωνία με τον άξονα του ηλίου, αλλάζουν. Άρα και οι εποχές και οι μήνες και τα ζώδια αλλάζουν με τον καιρό. Και πράγματι, αν χρησιμοποιήσουμε το heavensabove.com, βάζοντας την ημερομηνία των γενεθλίων μου, μπορούμε να δούμε ότι ο ήλιος στην πραγματικότητα βρίσκεται στον αστερισμό της Παρθένου. Άρα είμαι ζυγός ή Παρθένος. Η αστρολογία δεν πρέπει να συγχαίρεται με την αστρονομία, την επιστημονική μελέτη των ουράνιων σωμάτων. Αν και έχουν κοινές ρίζες, η αστρονομία έχει γίνει μια κοινά αποδεκτή επιστήμη, ενώ η αστρολογία όχι. Παρόλο που ξέρω αρκετά άτομα που πιστεύουν στην αστρολογία, εγώ δεν μπορώ να πιστέψω σε κάτι τέτοιο. Αλλά γιατί? Τόσα διαγράμματα, πλανήτες, κινήσεις, ενέργειες, φαίνεται σαν κάτι που θα μου άρεσε πολύ. Παρ' όλα αυτά, δεν πιστεύω στην αστρολογία για δύο λόγους. Δεν βασίζεται σε αποδείξεις και δεν είναι διαψεύσιμη. Όταν λέω πως η αστρολογία είναι μη διαψεύσιμη, εννοώ πως οι προβλέψεις της είναι τόσο γενικές, έτσι ώστε να μπορούν να ερμηνευτούν ξεχωριστά από τον καθένα μας, σαν να είναι σωστές. Εγώ είμαι ζυγός. Είμαι εφευρετικός, ερευνητικός, αλλά και ανήσυχος. Όσοι με ξέρετε θα πείτε πως αυτά τα χαρακτηριστικά είναι σίγουρα για μένα γραμμένα. Αλλά τι θα κάνατε άμα σας έλεγα πως αυτά τα χαρακτηριστικά δεν είναι του ζυγού, αλλά είναι του υδροχόου? Το 1948 ο ψυχολόγος Φόρερ έδωσε στους φοιτητές του ένα τεστ προσωπικότητας. Μετά τους είπε ότι αφού απαντήσουν αυτό το τεστ προσωπικότητας θα λάβουν μια πολύ λεπτομερής περιγραφή του εαυτού τους από τον ίδιο. Τους ζήτησε επίσης να βαθμολογήσουν από το 0 μέχρι το 5 για το πόσο ακριβής ήταν η περιγραφή. Αγνοώντας όλα τα τεστ προσωπικότητας που κάνανε οι φοιτητές τους, έδωσε σε όλους την ίδια ακριβώς περιγραφή, που ήταν αυτή εδώ. Ο μέσος όρος βαθμολογίας ήταν 4,26 στα 5. Αυτό είναι 84% επιτυχία. Ο Φόρερ έφτιαξε την περιγραφή χρησιμοποιώντας αποκόμματα από στήλες αστρολογίας που είχε βρει στις εφημερίδες. Όπως φαίνεται και από το πείραμα, υπάρχουν πολλοί τρόποι δημιουργίας προτάσεων, οι οποίες είναι ικανές να κάνουν οποιοδήποτε να ταυτιστεί μαζί τους. Ένα ακόμα πιο ενδιαφέρον πείραμα είναι αυτό που έκανε ο Γάλλος ψυχολόγος Γκόκελιν. Ζήτησε από αστρολόγους να ξεχωρίσουν 20 καταδικασμένους δολοφόνους από 20 απλούς πολίτες, χρησιμοποιώντας ως δεδομένα μόνο τους αστρολογικούς τους χάρτες. Δυστυχώς για τους αστρολόγους δεν τα πήγαν και τόσο καλά. Ας πούμε πως αν επέλεγαν τυχαία θα είχαν καλύτερο αποτέλεσμα. Αυτά για σήμερα. Για όσους θέλουν να ερευνήσουν παραπάνω το θέμα, έχω όλες τις πηγές μου στην περιγραφή. Γιατί δεν κάνετε και εσείς το πείραμα του Φόρερ σε κάποιον που ξέρετε? Γράψτε μου ένα σχόλιο και πείτε με τα αποτελέσματα. Αυτά τα λέμε στο επόμενο βίντεο.